Να μιλήσουμε για ένα σύστημα φίλτρανσης για οικιακή χρήση που συμπεριλαμβάνει την τεχνολογία ultrafiltration του λεγόμενη. Είναι μια μεμβράνη, ένα στάδιο προ της μεμβράνης της όσμωσης. Συγκεκριμένα η μεμβράνη ultrafiltration έχει πόρους που ξεκινάνε από 0,1 μικρά έως 0,01 μικρά. Και πάλι να ξαναπούμε ότι ένα μικρό είναι ένα χιλιοστό του χιλιοστού. Οι πόροι της μεμβράνης, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, το σύστημα αυτό μπαίνει κάτω από τον πάγκο της κουζίνας σε κάποιο σημείο ή κρεμιέται με δύο καρφάκια ή και εν πάση περιπτώσει τοποθετείται όπως θέλουμε, και πλάγια και ξαπλωμένο, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το πρώτο φυσίγγι είναι το λεγόμενο φυσίγγι ζυμάτων 5 μικρά, η πυκνότητά του 5 μικρά, φυσίγγι πολυπροπυλενίου 5 μικρά, να κρατήσει λάσπες, σωματίδια, βρωμιές, οσμές. Το νερό μετά θα μπει στο δεύτερο φυσίγγι, το φυσίγγι του άνθρακα, το οποίο είναι εμπλουτισμένο μάλιστα με ασίμι. Το ασίμι, όπως ξέρουμε, έχει την ιδιότητα να μην αφήνει να δημιουργούνται, να πολλαπλασιάζονται μικρόβια κλπ. Ο δε άνθρακας να κρατήσει χλώριο, υποπροϊόντα χλωρίου, βαριά μέταλλα. Και πλέον το τρίτο φυσίγγι, εδώ πάμε στην τεχνολογία της εποχής μας, είναι μεμβράνη ultrafiltration. Όπως είπαμε, 0,1 έως 0,01 μικρά, μικρότερο δηλαδή, η πόρη του μικρότερη από τη διάμετρο των μικροβίων, 0,2. Κατά συνέπεια θα έχουμε κατακρατήσεις μικροβίων και φυτοφαρμάκων. Είναι πανεύκολη η αλλαγή τους, με σχεδόν ούτε καν μισή περιστροφή. Βγαίνουν τα φυσίγγια και τα τρία κατά αυτόν τον τρόπο, πιστοποιημένο από τους οργανισμούς με τα αντίστοιχα σηματάκια NSF και Water Quality Association. Οι συνδέσεις είσοδος-έξοδος είναι της John Guest, εργοστάσιο, το γνωστό εγγλέζικο εργοστάσιο που κατασκευάζει μόνο τέτοια fittings, όπως λέμε. Και τα φυσίγγια, το υλικό των φυσιγγίων είναι της αμερικάνικης εταιρείας Calgon. Επομένως, μπαίνοντας κάτω από τον πάγκο σε κάποιο σημείο, τοποθετώντας το σύστημά μας, έχουμε μία είσοδο και μία έξοδο. Από τη μία θα μπει το νερό που θα πάρει ο τεχνικός μας από την υπάρχουσα εγκατάσταση και θα βγει πάνω και πάλι στο δικό του βρυσάκι. Σε κάποιο σημείο του πάγκου μας θα τοποθετήσουμε το βρυσάκι του, το οποίο αποκλειστικά χρησιμοποιούμε για να πιούμε νερό και να μαγειρεύσουμε. Παραμένει ως έχει η μπαταρία του νηπτήρα, έτσι, κουζίνας, για να πλύνουμε χέρια, πιάτα κλπ. Να τονίσουμε ότι η αλλαγή των φυσιγγίων, όπως και σε κάθε σοβαρό σύστημα, γίνεται μία φορά το χρόνο, πολύ απλά, από τον ίδιο, τον ιδιοκτήτη, εν πάση περιπτώσει, τον αγοραστή του συστήματος. Η δε απόσβεση, αν το πάντα συγκρίνουμε την αγορά, παραλληλίζουμε την αγορά και συγκρίνουμε με τα εμφιαλωμένα, σε 2 με 3 μήνες. Αν αγοράζουμε εμφιαλωμένο. Το μοντέλο ονομάζεται FT-Line 3 και εισάγεται από την εταιρεία Pureit. Σας ευχαριστώ πολύ.